Στην περιοχή Σεριάνων του Πόντου είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Τα Σερίανα αποτελούν τμήμα της περιοχής Χαλδίας. Βρίσκονται στα δεξιά του δημοσίου δρόμου Τραπεζούντος Ερζερούμ και σε απόσταση 160 περίπου χιλιόμετρων από την Τραπεζούντα. Η περιοχή Σεριάνων συνδέεται με την δόξα των Ακριτών. Ο ποταμός Εφράτης βρίσκεται σε απόσταση 10 περίπου χιλιόμετρων από την περιοχή αυτή της Χαλδίας. Οι πόντιοι Ακρίτες από τα Σερίανα επί αιώνες αντιστάθηκαν στους επιδρομείς που εισορμούσαν από τη μεριά του Εφράτη ποταμού για να ελεηλετήσουν τον τόπο. Στα σύνορα του ελληνισμού, στην περιοχή του Εφράτη ποταμού, οι Έλληνες Ακρίτες των Σεριάνων στάθηκαν ακίμητοι φρουροί των ιδανικών της φυλής. Για την έννοια της ονομασίας Χερίανα ή Σερίανα, κατά την ποντιακή έκφραση, ο λαός της περιοχής πιστεύει ότι αυτή έχει σχέση με το όνομα κάποιας Άννας Κομνηνής, που ήταν μέλος της βασιλικής οικογενείας του τελευταίου αυτοκράτορος της Τραπεζούντος Δαβίδ. Η σχετική παράδοση έχει ως εξής. Μετά την διάλυση της αυτοκρατορίας των Κομνηνών 1461 και την εξόντωση όλων σχεδόν των μελών της οικογενείας του αυτοκράτορος Δαβίδ Κομνηνού, η Άννα Κομνηνή που διέφυγε τον κίνδυνο κατευθύνθηκε προς διάφορες περιοχές του Πόντου. Κατά μια άποψη, στην περιοχή Σεριάνων παρουσιάστηκε ως Χήρα, Χήρα Άννα, και στην ποντιακή διάλεκτο Σέρα Άννα, Σερίανα. Κατά μια άλλη άποψη του λαού, η Άννα Κομνηνή έγινε δεκτή στην περιοχή με ζητοκραυγές των κατοίκων, οι οποίοι την χαιρέτησαν με τις λέξεις Χέρα Άννα. Ο χαιρετισμός αυτός διαδόθηκε σε όλη την περιοχή, οπότε το όνομα Άννα με το Χέρα Άννα έγινε Χερίανα και Σερίανα. Οι πόντιοι λόγοι δεν υποστηρίζουν τις απόψεις αυτές. Τις αναφέραμε στα πλαίσια της λαογραφικής του της εκπομπής από υποχρέωση, επειδή αποτελούν άποψη του λαού, ο οποίος πιστεύει στον σχετικό θήλο. Τα Σερίανα ήταν έδρα υποδιοικήσεως που υπαγόταν όπως και οι υποδιοικήσεις Αρδάσης, Τορούλ και Κελκέτ, συνδίκηση Αιγύρου πόλεως. Η περιοχή αριθμούσε περί τα 70 χωριά. Τα Σερίανα με την τουρκική κατάκτηση ονομάστηκαν Γάρασα. Πρόκειται για την ομώνυμη κομμόπολη των Σεριάνων, όπου λίγο πριν από τον ξεριζωμό κατοικούσαν λίγες εκατοντάδες ποντίων, κυρίως έμποροι και επαγγελματίες. Σε ολόκληρη την περιοχή Σεριάνων, πριν από το 1911, ο ελληνικός πληθυσμός πλησίαζε τις 20.000. Από τότε όμως άρχισε να μειώνεται ο αριθμός των Ελλήνων κατοίκων, οι οποίοι αποφεύγοντας την στράτευση των τουρκικών αρχών μετανάστευαν στη Ρωσία. Στην περιοχή Σεριάνων υπήρχε ελληνικό στοιχείο και πριν από την τουρκοκρατία. Σώζονται εκεί διάφορα ελληνικά μνημεία από ναούς, κάστα κλπ. Που ανάγονται στην Βυζαντινή περίοδο. Αγρέλα,
άδες αγρέλα, φων αγρέλα, φων αγρέλα, φων. Κύβος και σε λιβάδι, για πεμέια την αγρέλα, φων. Για μη μάνα σε πέθανεν αγρέλα, φων αγρέλα, φων. Για μόκι ρίσε τα φεν, για πεμέια την αγρέλα, φων. Πολλά από τα χωριά των Σεριάνων ήταν αμιγώς ελληνικά, όπως τα χωριά Ζήμωνα, Τσαγούλ, Σαλούτ, Κιμπατούρ, Άνω και Κάτω Ταρσός κλπ. Οι κάτοικοι της Άνω και Κάτω Ταρσού, σύμφωνα με την παράδοση, προέρχονταν από την Ταρσό της Κιλικίας. Υπήρχαν στην περιοχή και χωριά με μεικτό πληθυσμό, όπου κατοικούσαν μαζί με τους Ποντίους, Τούρκοι και Αρμένοι. Στην περιοχή Σεριάνων υπήρχαν και Κυρκάσιοι, Τσερκέζεις, όπως τους αποκαλούσαν οι Πόντιοι. Ήταν Γεωργιανοί, που βοήθησαν σημαντικά τους Έλληνας κατά την περίοδο του Μικρασιατικού πολέμου. Οι Κυρκάσιοι αυτοί ξεριζώθηκαν από τα Σερίανα το 1922 και ήρθαν μαζί με τους Ποντίους στην Ελλάδα. Εγκαταστάθηκαν στο χωριό Τόπλια της Βερίας, που μετονομάστηκε τότε Γεωργιανοί, επειδή ακριβώς οι κάτοικοι τους στην πλειοψηφία τους είχαν γεωργιανή προέλευση. Οι Κυρκάσιοι αυτοί αργότερα έφυγαν από τους Γεωργιανούς Βερίας και μετανάστευσαν σε χώρες της Αφρικής. Στους Κυρκασίους των Σεριάνων οι Πόντιοι έδωσαν πολλά από τα ήθη και έθιμά τους από τους χορούς και τα τραγούδια τους. Ήταν φυσικό να δανειστούν και κάτι από εκείνους. Στην περιοχή Σεριάνων υπήρχαν αρκετά μοναστήρια και πάρα πολλά παρεκκλήσια, σχολαρχεία και διάφορα άλλα ελληνικά σχολεία. Ανέδειξε ο τόπος πολλούς επιστήμονες. Οι κάτοικοι των Σεριάνων συναλλάσσονταν κυρίως με την Αργυρούπολη και το Ερζιγκιάν. Οι Έλληνες κάτοικοι του τόπου παρέμειναν πιστοί στις παραδόσεις. Κοντά στην Μονή και Αλόρια, η οποία ενίσχυε οικονομικώς την ελληνική παιδεία σημαντικότατα, υπήρχε ο Μεγάλος Μήλος με 3 μιλόπετρες που ανήκε στο μοναστήρι της Παναγίας Γουμεράς, η οποία βρισκόταν σε άλλη περιοχή της Αργυρουπόλεως, ανάμεσα στα χωριά Τσίτη και Άβυσσα. Λέγεται ότι από τον νερόμυλο αυτόν η Παναγία Γουμερά είχε τεράστια εισοδήματα. Πάντως, στην πεδιάδα των Σεριάνων η σιτοκαλλιέργεια ήταν πολύ αποδοτική. Υπήρχαν πολλοί νερόμυλοι στην περιοχή. Τα Σερίανα δίκαια ονομάστηκαν σιτοβολών της Αργυρουπόλεως. Δευτερεύουσες ήταν οι λοιπές απασχολήσεις των κατοίκων. Η προσφορά των Ποντίων της περιοχής Σεριάνων στο βωμό του ελληνισμού είναι μεγάλη. Το 60% του ελληνικού πληθυσμού της περιοχής χάθηκε στο μαρτύριο της εξορίας στη Σεβάστια. Όσοι ήρθαν στην Ελλάδα μετά τον ξεριζωμό το 1922 δεν περνούσαν τις 5.000. Πριν κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή, σημειώνουμε τον στενό δεσμό των Ελλήνων κατοίκων των Σεριάνων με τους Έλληνες της περιοχής Κars. Πάρα πολλοί από τους Ποντίους του Κars προέρχονται από την περιοχή Σεριάνων. Η μετακίνησή τους στο Κars έγινε μετά το 1878. Στην ίδια περιοχή, καθώς και σε άλλες περιοχές του Καυκάσου, μετακινήθηκαν Πόντιοι και από άλλες περιοχές του Πόντου. Salam
δώσεις με δουλειά τα χώριας ζώνα γίνουμε με δουλειά τα χώριας αγνά ηλιέμε. Αγαπητοί ακροατέ, ο Σύλλογος Φάρος Ποντίων αφιέρωσε την σημερινή του εκπομπή στην περιοχή Σεριάνων του Πόντου. Ο συνεργάτης της εκπομπής στηρίχθηκε σε πληροφορίες που έδωσαν οι Επαμεινώνδας Σωτηριάδης και Αλέξανδρος Παπαδόπουλος. Ο Σύλλογος τους ευχαριστεί θερμός.